Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 8 Σεπτεμβρίου του 2023. Δύσκολη μέρα, επειδή δεν έχω και χρόνο, αλλά και δεν μπορώ, αποφεύγω να βλέπω τις τηλεοράσεις. Διαπιστώνω ότι οι ζημιές από αυτά που συνέβησαν από τη θεομηνία στην Θεσσαλία είναι τεράστιες. Τι να πω τώρα, ακούω και κάτι νούμερα για απώλειες ανθρώπινες που δεν θέλω να τα πιστέψω. Εν πάση περιπτώσει, έχουν γίνει και στο παρελθόν, από ό,τι είδα, ζημιές όχι τέτοιου μεγέθους και δεν ξέρω αν είχαμε ανθρώπινες απώλειες. Μάλιστα κάποια στιγμή λέει είχε στο Βόλο 12 νεκρούς, αλλά αυτά έγιναν πριν από 50 χρόνια, 60 χρόνια. Άλλες δυνατότητες του κράτους τότε, άλλες τώρα. Τέλος πάντων, κουράγιο στους ανθρώπους που ταλαιπωρούνται. Οι ζημιές είναι απίστευτες, τεράστιες. Αγροτική παραγωγή, ευτυχώς έχουν θεριστεί τα στάρια. Αλλά τα βαμβάκια είναι κάτω, τα καλαμπόκια είναι κάτω. Δεν ξέρω, πιθανόν τα καλαμπόκια να μην πάθουν ζημιά, γιατί αν πέσουν τα νερά, αν ξεραθούν, τα καλαμπόκια μπορούν να τα μαζέψουν. Τα βαμβάκια καταστράφηκαν. Επίσης δεν ξέρω πόσο κατάλληλα θα είναι για σπορά το φθινόπωρο τα χωράφια. Δεν το ξέρω, δεν ξέρουμε τι ζημιές έγιναν. Έχω δει ότι έγιναν ζημιές σε βιομηχανίες. Επαναλαμβάνω, πάνω απ' όλα είναι ανθρώπινες απώλειες, αλλά πάμε το επόμενο βήμα. Ένας άνθρωπος με ένα τυροκομείο έκλαιγε, οι ζημιές του είχε δάνεια, οι ζημιές του ξεπερνούν τα 12 εκατομμύρια. Εν πάση περιπτώσει, το μέγεθος της θεομηνίας είναι η μια πλευρά και στην άλλη πλευρά είναι το κράτος. Ακούστε, εδώ σε αυτή την εκπομπή, τώρα δεν ξέρω αν ο Χακ μπορεί να την βρει, γιατί κάποια στιγμή ήθελα να κάνω μαζί σας ένα λογαριασμό. Να σας πω ποια είναι η ιδεολογία μου, ποιον ακούτε, τι ακούτε, από αυτός που μας μιλάει, τι πρεσβεύει. Σας είχα πει ότι για μένα δεν λένε τίποτα ιδεολογίες δεξιά-αριστερά, τίποτα. Σας είπα ότι η ιδεολογία μου είναι κρατικιστική. Εγώ πιστεύω σε ένα κράτος, όχι υπερκράτος, σε ένα κράτος που θα λειτουργεί, θα εξυπηρετεί τον πολίτη, θα προστατεύει τον πολίτη, θα παρεμβαίνει στην αγορά για να μην έχουμε φαινόμενα εκμετάλλευσης και ασυδοσίας. Πιστεύω στην ελεύθερη αγορά, αλλά όχι στην ασυδοσία, έτσι. Θα παρέχει στους πολίτες παιδεία, υγεία και όλα τα απαραίτητα. Θα παρέχει εθνική και εσωτερική και εθνική ασφάλεια και ασφαλώς θα προστατεύει και τα σύνορα, την πατρίδα. Αυτή είναι η ιδεολογία μου. Ένα κράτος που να λειτουργεί δίκαιο, όχι δυνάστης των πολιτών, αλλά υπηρέτης των πολιτών. Προσέξτε τι γίνεται τώρα. Να ξεκινήσουμε από πού θέλετε. Από τα Τέμπη και μέχρι σήμερα. Ανατινάχτηκαν πρωτάκουστο, ίσως η πιο κρίσιμη, νευραλγική πτέρυγα μάχης της χώρας, ανατινάχτηκε. Έφυγαν τα αεροπλάνα από εδώ και από εκεί. Μετά τι ακολούθησε? Ακολούθησε η πυρκαγιά στη Ρόδο. Μετά τι ακολούθησε? Ακολούθησε η πυρκαγιά στον Εύρο, που θα μπορούσε, είπαμε, εντάξει, η Ρωσία τη βάλατε εκεί που τη βάλατε, μα μιλάμε για μείζον ανάγκη. Ζητήστε ένα αεροσκάφος να τη σώσουμε τον Εύρο. Δεν μπορώ να εξηγήσω και κολλείομαι να εξηγήσω ποιες είναι οι εθνικές διαστάσεις της καταστροφής στον Εύρο. Μετά έχουμε, που θα μπορούσε να σωθεί, έτσι. Έχουμε αυτό που συνέβη φυσικά στον Πειραιά, να μην υπάρχει λιμενικός. Άντε, ο άλλος δεν είναι κράτος. Το κράτος που ήταν? Γιατί τα λέω αυτά? Ακούστε. Δεν μπορεί τώρα η κυβέρνηση μετά από 4 χρόνια να βλέπω τους παπαγάλους και τους λιβανιστές του Μητσοτάκη. Ο Μητσοτάκης έπρεπε να στείλει μια ευγενική επιστολή σε όσους τον λιβανίζουν και να πει: σας παρακαλώ πολύ, σταματήστε το λιβάνισμα, δεν το έχω ανάγκη. Κάντε μου κριτική. Χωρίς να θέλω τώρα να προσωπολατρίες, δεν μ' αρέσουν, υπήρχε, για όσους είστε στην ηλικία μου και λίγο μεγαλύτεροι, το ποντίκι, θα θυμάστε, έβγαινε κάθε Πέμπτη, καλά το διάβαζε πολλοί κόσμος τότε, είχε καταπληκτικό ρεπορτάζ και υπήρχε, τώρα δεν θυμάμαι σε ποια σελίδα, τελείωνε, ο εκδότης ήταν τελικά, με τον καλοντημένο κύριο των Βορείων Προαστίων και εννοούσε τον Κωνσταντίνο Καραμαλή.
κάθε φύλλο. Μια φορά που δεν, ο κύριος Παπαγιάννου νομίζω ότι ήταν ο εκδότης, μια φορά που δεν, συνήθως δε, η αναφορά στον Καραμαλή ήταν επικριτική. Και σκοπτική και επικριτική. Μια φορά που δεν τον ανέφερε, κάπου τον είδε ο Καραμαλής, ο Κωνσταντίνος, ο παλιός έτσι, και λέει, τι έγινε με τη σεραϊκή προφορά, γιατί δεν με έγραψες αυτή τη φορά για μένα τυπτά. Τι θέλω να πω. Αυτό το λιβανιστήρι δημιουργεί καταστάσεις ή μάλλον είναι σύμφυτο της κατάστασης που έχει δημιουργηθεί στην κυβέρνηση και στο κράτος, που μας έχει οδηγήσει σε τέτοιες καταστροφές που, επαναλαμβάνω, δεν ευθύνεται η κυβέρνηση ούτε για την πλημμύρα ούτε για τις πυρκαγιές. Είναι γεγονός ότι υπήρχαν δύσκολες συνθήκες. Υπάρχουν όμως ευθύνες για τον τρόπο που διαχειρίστηκε και πόσο αποτελεσματικά διαχειρίστηκε αυτές τις μεγάλες καταστροφές και τις θεομηνίες. Εγώ δεν θέλω να είμαι δίκαιος, έτσι. Για παράδειγμα, είπαμε ότι αποφεύγω να αναφέρω τις ένοπλες δυνάμεις, αλλά υπάρχουν 12 Super Puma στην πολεμική αεροπορία και λειτουργούν μόνο 4. Αν λειτουργούσαν και τα 12 από την πρώτη, λένε δε μάλιστα ότι άργησαν να πάνε. Οι ένοπλες δυνάμεις άρχισαν να επέμβουν στην κρίση στη Θεσσαλία. Εν πάση περιπτώσει, αν πήγαιναν και τα 12 αντί για τα 4, θα είχαμε πιο αποτελεσματική διαχείριση. Υπάρχουν, λέει, και άλλα του πολεμικού ναυτικού, τα NH-90, ποια είναι αυτά, υπάρχει και το ΕΚΑΒ έχει, τα οποία δεν λειτουργούν. Όλα αυτά όμως κάτι δείχνουν. Τη μια δεν έκαναν σωστή αποψήλωση, δεν προστάτευσαν το στρατόπεδο. Τώρα δεν σηκώνονται τα... Αυτά κάτι δείχνουν. Ακούστε. Επειδή το έχω υπηρετήσει στο κράτος, δεν λέω οι συνθήκες ήταν τέτοιες που τους σταμάτησα στα 24-25 χρόνια και παραιτήθηκα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, όσο το υπηρέτησα, κοιμάσαι και ξυπνάς, δεν είμαι μόνο εγώ, και αδερφό έχω που υπηρέτησε 40 χρόνια. Ξέρω ότι κοιμάσαι και ξυπνάς έχοντας μπροστά σου τον όρκο. Και όταν ξυπνάς λες, σήμερα θα δώσω και την τελευταία ικμάδα της δυνατότητας, της δύναμης που έχω, την τελευταία ικμάδα για να φέρω σε πέρα στην αποστολή μου, και το βράδυ πέφτοντας που ξαναφέρνεις τον όρκο, λες ικανοποιημένος, σήμερα έκανα ό,τι μπορούσα, έδωσα τα πάντα για να προσφέρω το καλύτερο. Αυτό δεν αφορά μόνο τους αξιωματικούς, αυτό πρέπει να αφορά όλους τους δημοσίους υπαλλήλους. Όλοι δίνουν έναν όρκο. Αυτή η κατάσταση λοιπόν, αντί να υπάρχει αυτή, και δεν προβάλλω τον εαυτό μου σαν πρότυπο, εγώ έκανα ό,τι έκαναν η συντριπτική πλειονότητα των αξιωματικών και των μονίμων υπαξιωματικών. Η συντριπτική, πολύ μεγάλος. Ήταν μια άλλη περίοδος. Σιγά σιγά άρχισαν να εμφανίζονται τα φαινόμενα της διάλυσης. Ή μάλλον τα διαλυτικά φαινόμενα, όχι της διάλυσης. Μέχρι που φτάσαμε σε συνδικαλισμό και στις ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή δεν έφτανε ο συνδικαλισμός στο κράτος, που είναι καταστροφικός, κομματικός συνδικαλισμός στο κράτος. Ευτυχώς στο στρατό δεν έχουμε κομματικό, αλλά έχουμε ταξικό, ας πούμε, συνδικαλισμό. Και μάλιστα φτάσαμε στο σημείο ένας αξιωματικός που δεν ήταν ευχαριστημένος με την απόφαση της υπηρεσίας για τη μετάθεσή του, μπορεί να έχει και δίκιο ο άνθρωπος, πήγε στο 401, είπε ότι θα κάνει απεργία πείνας μέχρι θανάτου, αν δεν δω τον αρχηγό το ΓΕΣ, ήρθε ο αρχηγός τον ΓΕΣ, τον είδε, δεν ξέρω τι έγινε. Ακούστε, αυτά δεν είναι καλά φαινόμενα. Δεν είναι καλά φαινόμενα αυτά που συμβαίνουν στο ελληνικό κράτος. Και μην ξυπνάει σήμερα ο Μητσοτάκης, αλλά και οι σφουγγοκολάροι του, και να λένε ο Μητσοτάκης και το κράτος. Ο Μητσοτάκης είναι κράτος. Γεννήθηκε σε μια οικογένεια που είναι κράτος, ζουν από το κράτος, όλοι τους ζουν από το κράτος, άρα μην μας κάνουν κάποιοι παρουσιάζουν λευκή περιστερά το Μητσοτάκη, δεν ξέρει τι είναι το κράτος, και 4 χρόνια τι έκανε. Πετούσε αχαρταετό, δεν ήξερε τι έχει από κάτω του, γιατί δεν έκανε τίποτα. Αυτό είναι το ένα, μιλώ τώρα για το σκληρό κράτος. Πάμε τώρα και για το άλλο κράτος, εννοώ την αυτοδιοίκηση.
εκεί έγινε το άλλο έγκλημα. Είχε γίνει μια αυτοδιοικητική μεταρρύθμιση με τον Καποδίστρια, ποιος ήταν εκείνος, που με βάση αυτά που ξέρω από τον νόμο Σερών, από όπου κατάγομαι, είχε πραγματικά θετικά στοιχεία. Δεν πείραξε τις κοινότητες, έγινε ένας δήμος ανά 4-5 κοινότητες, ο δήμος αυτός απέκτησε περισσότερες δυνατότητες στην καθαριότητα, είχε προϋπολογισμό στους αγροτικούς δρόμους, είχε κάποιες δυνατότητες και όντως είχε και κάποια αναπτυξιακά χαρακτηριστικά, τοπικά αναπτυξιακά χαρακτηριστικά. Όταν κάνεις μεταρρύθμιση της συμφοράς και κάνεις ολόκληρο το νησί της Λέσβου ένα δήμο, θα πρέπει να είσαι ή εντελώς άσχετος με το αντικείμενο ή κάτι άλλο. Ή να έχεις σαν στόχο να καταστρέψεις την αυτοδιοίκηση και να καταστρέψεις και την ίδια την Ελλάδα. Και έτσι λοιπόν με αυτόν τον Καλλικράτη έχουμε ένα κράτος με κομματικό συνδικαλισμό, η μεγαλύτερη αθλιότητα που μπορεί να υπάρξει σε ένα κράτος για να το διαλύσει, και έχουμε και την τοπική αυτοδιοίκηση η οποία έφεγε μια σφαίρα στο κεφάλι με τον Καλλικράτη. Πώς θα δουλέψει το κράτος, για πέστε μου. Και πού ήταν η Νέα Δημοκρατία? Κοιτάζει να βάζει νόμους περίεργους, τώρα μην πω σε ποιο νόμο. Προχθές πνιγόταν η τέτοια και βγήκε ο Μητσοτάκης, είπε θα κάνω ένα νόμο για τους γάμους και τις παντριές. Οι άνθρωποι βρίσκονται στην κοσμάρα τους. Επαναλαμβάνω, γιατί ο Μητσοτάκης όταν προετοιμαζόταν να λάβει την κυβέρνηση δεν είπε θα κάνω και τα πρώτα νομοσχέδια θα είναι μια αυτοδιοικητική μεταρρύθμιση της αυτοδιοίκησης, ώστε η Ελλάδα να ξαναβρει τους ρυθμούς της και να έχουμε πιο αποτελεσματικές λειτουργίες σε ό,τι αφορά την τοπική αυτοδιοίκηση. Μου έλεγε, σας είπα προχθές όταν ήμουνα στον Κεχρόκαπο Καβάλας, ήρθε ο δήμαρχος Σάβας, δεν θυμάμαι τώρα το επώνυμό του, Μιχαηλίδης, δήμαρχος Νέστου και ο Ρενής Καβάλας. Ήρθε λοιπόν πάνω και μου είπε, εγώ είμαι 20 χρόνια στην αυτοδιοίκηση. Τραγικό λάθος η κατάργηση των νομαρχιών. Και με την κατάργηση των νομαρχιών καταργήθηκαν και αρμοδιότητες οι οποίες δεν δόθηκαν πουθενά. Δηλαδή, κάντε το κράτος να λειτουργήσει, βάλτε κάτω τις λειτουργίες του κράτους, όλα τα κόμματα, διότι αυτή η κατάσταση, άμα συνεχιστούν τέτοιες, όχι αριθμίες, τέτοια σημάδια διάλυσης του κράτους, όλους τους πολιτικούς, θα πω κάτι που λέει ο λαός, θα σας πάρει και θα σας σηκώσει, δεν θα ξέρετε από ποια πόρτα να βγείτε ή από ποιο παράθυρο να βγείτε. Έχω κι άλλα να πω, απλά τώρα που είναι η συμφορά δεν έχω να πω για τον κύριο Μητσοτάκη και για τους κοντινούς συμβούλους του. Αυτοί δεν πρέπει να λειτουργούν σαν εντολοδόχοι ξένων χωρών και να στοχοποιούν Έλληνες πολίτες με βάση εντολές που παίρνουν. Κύριε Μητσοτάκη, βάλε τάξη στο περιβάλλον σου. Αυτό έχω να πω. Τώρα, και δες τι γίνεται και με τους 62 υπουργούς. Δηλαδή, για να λειτουργήσει η κυβέρνησή σου, τι θέλεις, να τους κάνεις 150? Το τσούρμο. Είδα ένα βίντεο. Ομολογώ, ούτε είχα τη δυνατότητα να ψάξω, αλλά είδα ένα βίντεο που κάποιος βλέπει 10 τουρκικά αλλιευτικά 500 μέτρα από ακτή ελληνικού νησιού. Δεν λέει ποιο νησί ήταν. Δεν ξέρω αν είναι τωρινό, αν είναι παλιό. Εάν συνεχίζεται αυτή η αθλιότητα να επιτρέπεται τους Τούρκους να αλλιεύουν εντός ελληνικών χωρικών υδάτων, αυτό δεν είναι απαράδεκτο, είναι κάτι πολύ χειρότερο, το οποίο προτιμώ να μην το πω τώρα και ιδιαίτερα αυτές τις στιγμές. Επίσης, συνεχίζεται το μεταναστευτικό. Πάλι 60, 90, 45. Συγγνώμη, ξεκινήσατε μία διαδικασία με την Τουρκία, η οποία λέει θα πάμε να συνεννοηθούμε. Το μεταναστευτικό δεν το βάλατε ως προϋπόθεση για να ξεκινήσουμε? Δηλαδή η Τουρκία θα συνεχίσει να στέλνει σοριδών κατά εκατοντάδες και χιλιάδες αλλοδαπούς στην Ελλάδα και εμείς θα κάνουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε και θα συνεχίσουμε λες και δεν συμβαίνει τίποτα? Δεν είναι επιθετική πράξη το να στέλνει συντονισμένα αλλοδαπούς
να παραβιάζουν τα ελληνικά σύνορα και να μπαίνουν στην Ελλάδα. Αυτό δεν είναι επιθετική πράξη? Ο κύριος Γεραπετρίτης τι κάνει? Κάνει ότι δεν καταλαβαίνει? Η ελληνική κυβέρνηση κάνει ότι δεν καταλαβαίνει και δεν κάνει μια δήλωση? Γιατί δεν κάνει μια δήλωση στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών και να πει καλούμε την Τουρκία να βάλει τάξη στα του οίκου της, να περιορίσει και να μηδενίσει την είσοδο αλλοδαπών από το έδαφος της στο έδαφος της Ελλάδας. Γιατί αυτό είναι μια εχθρική πράξη, γιατί δεν το κάνει? Λοιπόν, αυτά ως εισαγωγή. Θα πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Κουράγιο στους παππούδες και στις γιαγιάδες ειδικά, που δεν έχουν και τις φυσικές δυνατότητες να ανταπεξέλθουν στις δυσκολίες αυτές μετά. Κουράγιο στους παππούδες και στις γιαγιάδες. Και στα μωρά, αλλά αυτά έχουν συνήθως τη μάνα και τον πατέρα. Λοιπόν, Ουκρανία. Νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας από τις ΗΠΑ θα έχει HIMARS, θα έχει βλήματα πυροβολικού, υλικά και εξοπλισμό αποναρκοθέτησης, εξοπλισμό ηλεκτρονικού πολέμου, υπηρεσίες τεχνικής υποστήριξης και θέματα που σχετίζονται με την αεράμενα. Επίσης, οι ΗΠΑ σκοπεύουν να παραδώσουν οβίδες απεμπλουτισμένου ουρανίου, το είπαμε και χθες, στην Ουκρανία εγκαίρως, για να χρησιμοποιηθούν από τα άρματα μάχης τύπου Abrams, τα οποία πιθανότατα θα μπουν στο μέτωπο εντός του μηνός ή τον επόμενο μήνα. Επίσης, οι ΗΠΑ θα παραδώσουν 190 τεθωρακισμένα οχεία MRAP στην Ουκρανία, ανακοίνωσε η Αμερικανίδα πρέσβη στο Κίεβο Bridget Brink. Σύμφωνα με την ίδια, τα τεθωρακισμένα οχήματα θα παραδοθούν και στην αστυνομία για να προστατεύουν καλύτερα τον άμαχο πληθυσμό. Πάντως, επειδή ακούγονται και γράφονται πολλά για διαφθορά και για λαθρεμπόριο όπλων, το Πεντάγωνο ανακοίνωσε ότι θα ελέγξει τη στρατιωτική βοήθεια που παραδίδεται στην Ουκρανία. Σκοπεύουμε να διεξάγουμε αυτόν τον έλεγχο σύμφωνα με τα γενικώς αποδεκτά κυβερνητικά ελεγκτικά πρότυπα, ανέφερε το γραφείο του Πενταγώνου σε σχετική ανακοίνωση. Αξίζει να σημειωθεί ότι το στρατιωτικό τμήμα αποφάσισε να διενεργήσει τον έλεγχο σε μια περίοδο που φοντώνει ο πολιτικός αγώνας στο Αμερικανικό Κοινοβούλιο σχετικά με τον προϋπολογισμό και πόσα χρήματα πρέπει να διαθέσουν οι ΗΠΑ για όπλα και βοήθεια στο Κίεβο. Επίσης, η ανακοίνωση του ελέγχου συνέπεσε με την επίσκεψη Μπλίνκεν στο Κίεβο. Κάτι σημαίνει αυτό. Η Ουκρανία, λέει, δεν χρειάζεται μόνο άρματα μάχης, χρειάζεται και υλικό γεφύρωσης. Αυτό σύμφωνα με το Forbes. Η έλλειψη του υλικού γεφύρωσης, υπάρχουν και ειδικά άρματα γεφύρωσης, τα οποία μπαίνουν μέσα, αναπτύσσουν τη γέφυρα και πάνω από εκεί περνάει φάλαγγα. Λέει ότι υπήρχαν περιπτώσεις που ορισμένες ταξιαρχίες, ενώ εκαθάρισαν το μέτωπο, οι ρωσικές δυνάμεις υποχωρώντας ανατείναξαν τις γέφυρες και περίμεναν εκεί στο ποτάμι, γιατί δεν είχαν υλικό γεφύρωσης και δεν μπορούσαν να εκμεταλλευτούν την υποχώρηση των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων, να κερδίσουν έδαφος δηλαδή. Ζητούν να υπάρξει, λέει και έναν αριθμό μάλιστα, για να δω, ζητούν μεγάλο αριθμό υλικών γεφύρωσης. Γιατί η Ουκρανία είναι γεμάτη ποταμάκια και γεμάτη γέφυρες φυσικά. Λέει, 72 ουκρανικές ταξιαρχίες έχουν περίπου 70 τεθωρακισμένα οχήματα γεφύρωσης και μερικές δεκάδες άλλα τα οποία είναι σε άλλα οχήματα. Τι σημαίνει αυτό? Έχουμε ένα όχημα γεφύρωσης ανά ταξιαρχία. Αυτό λέει, και μάλιστα αυτά είναι και άνισα κατανεμημένα. Αυτά είναι εξαιρετικά ανεπαρκή, δεν φτάνουν. Λοιπόν, ο Ζελένσκι έδωσε συγχαρητήρια στις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας για τις επιτυχίες που έχουν τελευταία στα μέτωπα. Ο Ουκρανός πρόεδρος συνεχάρει χθες Πέμπτη 3 στρατιωτικές μονάδες
για την πολύ αποτελεσματική δράση τους κατά των ρωσικών στρατευμάτων στο μέτωπο στην Ανατολική και στην Νότια Ουκρανία. Ο Ζελένσκι έδωσε λίγες λεπτομέρειες στην νυχτερινή του ομιλία, αλλά είπε ότι μια μονάδα της Εθνοφρουράς μάχεται στα Ανατολικά και 2 στο Νότο, τα κομβικά σημεία της αντεπίθεσης του Κιέβου που διαρκεί ήδη 3 μήνες. Στο Ανατολικά είναι το Μπαχμούτ, στο Νότο είναι η Ζαπορίζια. Σας ευχαριστώ στρατιώτες για τα πολύ δυναμικά αποτελέσματα στην καταστροφή των κατακτητών, είπε ο Ζελένσκι. Και τα αποτελέσματα είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεται η Ουκρανία τώρα από όλους. Λοιπόν, ο πρέσβης της Ουκρανίας στην Τουρκία, Βασίλη Μποντάρ, δήλωσε ότι η στρατιωτική και διπλωματική συνεργασία μεταξύ Ουκρανίας και Τουρκίας συνεχίζεται παρά το γεγονός ότι η Άγκυρα προσπαθεί να ισορροπήσει μεταξύ των συμφερόνων της στην Ουκρανία και τη Δύση από τη μια και στη Ρωσία από την άλλη. Το εκρεμές που είπαμε χθες της Τουρκίας, ο Μποντάρ είπε επίσης ότι η Ουκρανία υπέβαλε πρόταση στην Τουρκία να ανοίξει εκ νέου τον διάδρομο των σιτηρών χωρίς τη Ρωσία. Η Τουρκία το αρνείται αυτό, γιατί θέλει και τη συμμετοχή της Ρωσίας. Καθώς δεν υπάρχουν περιορισμοί στα πλοία που διέρχονται από το διάδρομο μέσω των χωρικών υδάτων Ρουμανίας, Βουλγαρίας, Τουρκίας. Τα έχουμε πει αυτά, ότι αν χρησιμοποιήσουν τα χωρικά ύδατα, η Ρωσία δεν έχει καμία δυνατότητα να παρέμβει σε αυτά, διότι παραβιάζει χωρικά ύδατα. Όμως η Τουρκία δεν το δέχεται αυτό, γιατί θέλει και την Τουρκία, γιατί θέλει να κεφαλαιοποιήσει τη συμφωνία και τη Ρωσία με τη Ρωσία, να την πουλήσει στην Αμερική και να τη χαϊδεύουν στην πλάτη. Η εναλλακτική λύση του Κιέβου στη συμφωνία για τα σιτηρά, μέσω του διαδρόμου που είπαμε, χωρικά ύδατα Ρουμανίας, Βουλγαρίας, Τουρκίας, δεν λειτουργεί. Οι Lloyds του Λονδίνου αρνήθηκαν να διασφαλίσουν τις προμήθειες ουκρανικών σιτηρών χωρίς διάδρομο υπό την αιγίδα του ΟΗΕ. Να ασφαλίσουν. Δηλαδή, η Lloyds, ο μεγαλύτερος ασφαλιστικός οργανισμός, λέει: εγώ δεν ασφαλίζω. Ο επικεφαλής των Lloyds του Λονδίνου είπε στο Reuters ότι η εταιρεία θα ασφαλίσει αποστολές σιτηρών από λιμάνια της Ουκρανίας μόνο εάν είναι δυνατή η δημιουργία διεθνών διαδρόμων όπως αυτοί που ίσχυαν μέχρι τον Ιούλιο όταν η Ρωσία αποχώρησε από αυτή τη συμφωνία. Λοιπόν, έχουμε εδώ ένα θέμα πραγματικά πολύ ενδιαφέρον. Τι να πω τώρα, αυτό ήθελε μια εκπομπή. Είναι ο κυβερνοπόλεμος που γίνεται στη διάρκεια του πολέμου μεταξύ και από την πλευρά της Ουκρανίας και από την πλευρά της Ρωσίας. Λέει: διαθέτουμε ανθρώπους που εμπλέκονται άμεσα στις μάχες, δηλώνει στο βρετανικό τηλεοπτικό δίκτυο BBC ο Ήλια Βίτιουκ, επικεφαλής της διοίκησης κυβερνοχώρου στην Ουκρανική Υπηρεσία Πληροφοριών. Οι άνδρες του συνδυάζουν ικανότητες hacker και καταδρομέων και κάνουν χρήση των πιο εξελιγμένων τεχνολογικών εργαλείων, συμπεριλαμβανομένης της τεχνητής νοημοσύνης, για να αναλύσουν τις πληροφορίες για τα εχθρικά στρατεύματα που συλλέγουν τα drones, οι δορυφόροι και οι ανθρώπινοι πόροι των μυστικών υπηρεσιών. Εντοπίζουμε τι είδους όπλα ετοιμάζεται να χρησιμοποιήσει ο εχθρός και προς ποια κατεύθυνση, δηλώνει ο Βίτιου. Φυσικά οι Ρώσοι, που έχουν μεγάλη παράδοση στον κυβερνοπόλεμο και διαθέτουν και αυτοί ικανότατους hacker, δεν μένουν πίσω. Ένας από τους βασικούς στόχους των Ουκρανών είναι να εντοπίζουν τις κάμερες παρακολούθησης που έχουν εγκαταστήσει κρυφά οι Ρώσοι γύρω από το πεδίο της μάχης και να τις εξουδετερώνουν με επιθέσεις drones και καμικάζι. Εν πάση περιπτώσει, το άρθρο είπαμε ότι έχει σημαντικά στοιχεία. Ο κυβερνοπόλεμος σε έναν σύγχρονο πόλεμο παίζει καθοριστικό ρόλο. Τα κουμπιά και τα πλήκτρα δηλαδή μπορεί να κερδίσουν και έναν πόλεμο. Ο Ποντόλιακ, υπουργός εξωτερικών της Ουκρανίας, δήλωσε ότι η Ουκρανία αποκλείει τη διαμεσολάβηση που θέλει να κάνει το Βατικανό και μάλιστα επικρίνει το Βατικανό και λέει ότι χάνει την ιερότητά του, η Αγία Έδρα του Βατικανού, δεν πρόκειται να δεχτούν τέλος πάντων. Αυτά από την Ουκρανία. Να πάμε στη Ρωσία. Στεναχωρέθηκαν οι καρδινάλοι. Λοιπόν, πάμε στη Ρωσία. Ο Λαυρόφ έφτασε στο Νέο Δελχή, εκεί το Σαββατοκύριακο έχουμε τους G20 και κατήγγειλε τις χώρες της G7, κυρίως Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Βρετανία, Γερμανία και Γαλλία,
ότι προσπαθούν να ασκήσουν πίεση σε χώρες των G20 και κυρίως στην Ινδία για να συμπεριληφθεί, καταρχάς να πείσουν την Ινδία να πάρει θέση εναντίον της Ρωσίας και να συμπεριληφθεί στα συμπεράσματα της Συνόδου αναφορά στη Ρωσία και στην εισβολή στην Ουκρανία. Λοιπόν, όπως έχει γνωστοποιήσει η ρωσική διπλωματία, ο Λαυρόφ θα εκφωνήσει ομιλίες κατά τις 2 συνόδους Ολομέλειας της Συνόδου Κορυφής της Ομάδας των 20 αύριο Σάββατο και Κυριακή. Το Κρεμλίνο έχει αναφέρει ότι ο Πούτιν δεν θα, τα είπαμε και χθες αυτά, δεν θα παρέμβει μέσω βιντεοκλήσεις. Συνεργαζόμαστε στενά με όλες τις χώρες της G20 ενάντια σε προσπάθειες να επεξηγηθούν παγκόσμια ανθρωπιστικά και οικονομικά προβλήματα μόνο με τον πόλεμο στην Ουκρανία, ανέφερε το ρωσικό ΙΠΕΞ πριν φτάσει ο Λαυρόφ στο Νέο Δελχή. Σύμφωνα με την ανακοίνωση, ο πόλεμος στην Ουκρανία προκλήθηκε και συνεχίζει να υποκινείται από τους Αμερικανούς εις βάρος της ευρωπαϊκής ασφάλειας. Οι χώρες της G7, κυρίως ΗΠΑ, Βρετανία, Γερμανία και Γαλλία, ασκούν πιέσεις στην Ινδία επιδιώκοντας να διατυπώσουν τις μονομερείς προσεγγίσεις τους στην κατάσταση γύρω από την Ουκρανία στα έγγραφα που θα εγκριθούν στο τέλος της Συνόδου της Κορυφής. Λοιπόν, το Υπουργείο Οικονομικών των ΗΠΑ ανέφερε ότι τα δεσμευμένα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσικής Ομοσπονδίας υπολογίζονται σε περίπου 280 δισεκατομμύρια δολάρια και βρίσκονται κυρίως σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το Υπουργείο Οικονομικών τόνισε ότι οι ειδικοί από τη ΣΥΠΑ, την Αυστραλία, τον Καναδά, την Ευρωπαϊκή Ένωση, τη Γαλλία, τη Γερμανία, την Ιαπωνία, την Ιταλία και το Ηνωμένο Βασίλειο ολοκλήρωσαν τον αρχικό έλεγχο των ρωσικών κρατικών περιουσιακών στοιχείων. Το Αμερικανικό τμήμα σημείωσε ότι τα κρατικά περιουσιακά στοιχεία της Ρωσίας θα κατέχονται από τις χώρες έως ότου αποζημιώσει τη ζημιά που προκλήθηκε στην Ουκρανία. Οι ειδικοί σκοπεύουν να ολοκληρώσουν τον πλήρη εντοπισμό και τον υπολογισμό των ρωσικών περιουσιακών στοιχείων μέχρι το τέλος του 2023. Νομίζω ότι το είπαμε και χθες. Το Forbes αναφέρεται σε αυτή τη μεγάλη βόμβα, την FAB 1500 M54, η οποία έχει βάρος 1500 κιλά, εκρηκτική ύλη γόμωση 700 κιλά και εκτοξεύεται, είναι δυνατόν να μεταφέρεται πλέον και από τα Sukhoi 34, για πρώτη φορά προχθές μεταφέρθηκε, τα οποία λέει μπορούν να μεταφέρουν μέχρι 3 βόμβες. Αυτή η βόμβα είναι βόμβες ολίσθητες. Εγώ να σου πω την αλήθεια δεν ξέρω τι θα πει αυτό, πρέπει να ρωτήσουμε έναν αεροπόρο, οι οποίες δεν εξουδετερώνονται εύκολα από τα αντιαεροπορικά συστήματα. Και παρότι δεν είναι απολύτου ακριβίας, λέει έχουν ακρίβεια 15 μέτρα, επειδή όμως έχουν αυτή τεράστια εκρηκτική ύλη, μπορούν έστω και με λάθος 15 μέτρων να κάνουν πολύ μεγάλη ζημιά και στο στόχο που δεν το βρήκαν. Αν δεν πάνε ακριβώς και πάνε 15 μέτρα αριστερά, δεξιά, μπρος ή πίσω, πάλι καταστρέφουν το στόχο. Είναι για στόχους περιοχής, πιστεύω, δεν μπορεί, αλλιώς χρησιμοποιούν άλλες βόμβες. Υπολογίζουν λοιπόν πολύ σε αυτή τη βόμβα. Δεν πρέπει να υποτιμήσουμε τις τεράστιες ρωσικές βόμβες, λέει το Forbes. Μπορεί να μην είναι τόσο κομψές και ακριβείς όσο οι μικρότερες ουκρανικές αντίστοιχες, αλλά με μεγαλύτερο εκρηκτικό φορτίο αποτελούν ένας από τους μεγαλύτερους φόβους μεταξύ των Ουκρανικών στρατευμάτων, σύμφωνα με τον Ουκρανό στρατιωτικό Ολεξάνδρ Σολόνκο. Οι Ρώσοι τις χρησιμοποιούν ευρέως, ανέφερε ο Σολόνκο. Δεν μπορώ να μιλήσω για την ακρίβειά τους, αλλά ο οπλισμός τους, η εκρηκτικότητά τους είναι μεγάλη. Λοιπόν, εγώ να σας πω την αλήθεια, ακούω διάφορους που λένε ρε εσύ, οι Ρώσοι έχουν και άλλα όπλα, τα χρησιμοποιήσουν πιο μετά. Εγώ δεν το πίστευα. Βλέπω όμως ότι σταδιακά βγάζουν νέα όπλα. Δεν ξέρω αν συνεχιστεί αυτή η ιστορία. Ο Πεσκόβ δήλωσε ότι όσον αφορά τις αναφορές για πιθανή συνάντηση μεταξύ των ηγετών Βόρειας Κορέας και Ρωσίας και μια συμφωνία εξοπλισμών μεταξύ των δύο χωρών, ο Πεσκόβ είπε: η Μόσχα εκτιμά τις σχέσεις της με την Pyongyang και ενισχύει αυτές τις σχέσεις ανεξάρτητα από το πώς βλέπουν αυτές τις σχέσεις άλλες χώρες. Δηλαδή είναι ένα μήνυμα πιθανότητα στις ΗΠΑ που πιέζουν την Βόρεια Κορέα να μην υπογράψει συμφωνία αμυντική ή εξοπλιστική με την Ρωσία, γιατί θα έχει συνέπειες.
Τώρα, η Μόσχα κερδίζει τον πόλεμο της πληροφορίας και της επιρροής στον κόσμο, αναφέρει η ιστοσελίδα Social Europe. Από την αρχή της Ουκρανικής σύγκρουσης, η Δύση επιμένει ότι το Κίεβο θα κερδίσει τον πόλεμο της πληροφορίας και η Μόσχα συνεχίζει να χάνει την υποστήριξη της διεθνούς κοινότητας. Αλλά σχεδόν τα 2/3 του παγκόσμιου πληθυσμού ζει σε κράτη που είναι ουδέτερα ή ακόμη και υποστηρικτικά της ρωσικής ειδικής επιχείρησης. Κανένα κράτος στην Αφρική, τη Μέση Ανατολή ή τη Νότια Αμερική δεν έχει συμφωνήσει να επιβάλλει κυρώσεις κατά της Ρωσίας, υπενθυμίζει η Social Europe. Οι ΗΠΑ και οι σύμμαχοί τους παρουσιάζουν την αντιπαράθεση μεταξύ Κιέβου και Μόσχας ως αγώνα μεταξύ δημοκρατίας και δικτατορίας. Αλλά μια τέτοια εικόνα αντιμετωπίζεται με ψυχρή υποδοχή στις Υπήρους, όπου οι απικιοκράτες έχουν κουραστεί από καιρό και δεν μπορούν να επιβάλλουν την άποψή τους. Ενώ η Δύση κοιμάται, ελπίζοντας ότι η Ρωσία πολεμά μόνη της αυτή τη σύγκρουση, το Κρεμλίνο συνεχίζει να ενισχύει τη σχέση με τους συμμάχους του, καταλήγει η Social Europe. Μία περίεργη αναφορά στη βιογραφία του Elon Musk, είναι αυτός ο Μεγιστάνας, που γράφει ο Walter Isaacson και λέει ότι πέρυσι το καλοκαίρι, πέρυσι το καλοκαίρι οι Ουκρανοί ετοίμαζαν μία επίθεση με μη επανδρομένα υποβρύχια εναντίον του στόλου του Ευξήνου Πόντου που έχει έδρα την Σεβαστούπολη, στη Χερσόνησο, την Ταυρική Χερσόνησο, στην Κριμαία. Εκεί λέει, ενώ καθοδηγούνταν αυτά, θα γινόταν το Pearl Harbor των Ρώσων. Δηλαδή θα τους ανατείναζαν τα περισσότερα πλοία. Και ενώ λέει, πήγαιναν αυτά τα μη επανδρομένα σκάφη, υποβρύχια, προς το στόχο τους, διακόπηκε τελικά το Starlink με εντολή του Elon Musk και αυτά πλέον ακυβέρνητα έφτασαν στην ακτή και τα έπιασαν οι Ρώσοι. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, πάντως είχαμε και μια σχετική δήλωση από το Μετβέντεβ γι' αυτό. Τώρα, εάν το έκανε αυτό ο Elon Musk, γιατί να το αναφέρει? Δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν ξέρω αν είναι έτσι. Πάντως, το ότι αναφέρεται στη βιογραφία, που η βιογραφία δεν κατεβάζει το κεφάλι του συγγραφέας, η βιογραφία πώς, επειδή το έχω δει, πας σε αυτόν το οποίο κάνει τη βιογραφία, κάθεσαι με ένα μαγνητοφωνάκι και το ρωτάς. Από πού γεννήθηκες, πώς ήταν τα παιδικά σου χρόνια, ο συγγραφέας. Και έτσι σιγά σιγά του παίρνεις αυτά που θέλεις και γράφεις τη βιογραφία. Άρα κάπου το άκουσε ο άνθρωπος, δεν το κατέβασε από το κεφάλι του. Η Ευρωβουλευτής από την Ιρλανδία, Κλέρι Ντάλεϊ, λέει: είπατε ότι η Ουκρανία κατακτά σταδιακά εδάφη. Αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. 500.000 πέθαναν μέχρι τώρα. Τώρα έχουν αρχίσει να επιστρατεύουν ακόμη και αυτούς που είναι περιορισμένης φυσικής κατάστασης και άρρωστοι. Στόλτεμπεργκ. Η Ευρωβουλευτής τα λέει αυτά στο Στόλτεμπεργκ. Κανείς δεν είπε ποτέ ότι θα ήταν εύκολο. Ήταν ξεκάθαρο από την αρχή ότι αυτή θα ήταν μια αιματηρή και δύσκολη αντεπίθεση. Βλέπουμε ότι η Ρωσία έχει στήσει σωστά τις άμυνές της. Αυτά λοιπόν είπε άλλα λένε αλλού, τι να πω, δεν ξέρω. Πάμε. Λοιπόν, έχει ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον άρθρο, το έχουμε στο Infognomon Πολιτικά και το Banking News το έχει, που αναφέρει ότι η Microsoft έχει συντάξει έκθεση, τα στελέχη της Microsoft, με βάση την οποία λογαριασμοί που τους διαχειρίζεται μία ομάδα στο Υπουργείο Άμυνας της Κίνας, ειδική ομάδα. Τους χειρίζονται, λέει, λογαριασμούς σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης στις ΗΠΑ, Facebook και Twitter, τώρα X, οι οποίοι είναι τεχνητοί λογαριασμοί, δεν ανήκουν σε πρόσωπα, είναι τα λεγόμενα bots, εγώ δεν τα ξέρω αυτά καλά, αλλά εν πάση περιπτώσει, και λέει ότι αυτοί οι λογαριασμοί κάνουν αναρτήσεις με hashtag δημοφιλή, και hashtag είναι αυτοί οι σύνδεσμοι, πώς τα λένε δεν ξέρω και αυτά, και μεταδίδουν μηνύματα τα οποία η τεχνητή νοημοσύνη
να διαπιστώνει ποια είναι η τάση και με βάση αυτήν την τάση δημιουργεί μηνύματα, όπως λένε οι χειριστές από το Πεκίνο, και αυτά σε δεκάδες ή εκατοντάδες χιλιάδες λογαριασμούς διαχέονται είτε στο Facebook, είτε στο X, είτε σε άλλα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και έτσι παρεμβαίνουν στις εκλογές των ΗΠΑ που θα γίνουν του χρόνου. Είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Εγώ πιστεύω ότι για το ζήτημα αυτό θα έπρεπε να γίνει μια διακομματική επιτροπή στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και να ελέγχεται διαχρονικά και ιδιαίτερα σε προεκλογικές περιόδου, να ελέγχονται τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, να διαπιστώνεται η εμπλοκή ξένης χώρας. Δεν σας το λέω στην τύχη αυτό. Δεν σας το λέω στην τύχη αυτό. Διακομματική επιτροπή σε όλη τη διάρκεια της τετραετίας μιας κυβέρνησης, κυρίως προεκλογικά, να ελέγχει το διαδίκτυο και την εμπλοκή είτε ξένης χώρας, είτε λογισμικού που έχει δώσει ξένη χώρα σε ελληνικό κόμμα, και με αυτό το λογισμικό τη βοηθάει να κερδίσει τις εκλογές. Εντάξει. Και επαναλαμβάνω, δεν το λέω στην τύχη αυτό. Πάμε. Άλλο πάλι και αυτό. Η Morgan Stanley έκανε φάκελο για το γιο του Biden και διαπίστωσε ότι το 2015 υπήρχαν δόλια σχέδια και ύποπτες συναλλαγές από τον Biden. Δεν υπάρχει απάντηση μέχρι τώρα, λέει η Microsoft. Σε μια παρουσίαση στις 8 Μαΐου του 2015, η τράπεζα προειδοποίησε ότι ορισμένες δραστηριότητες, όπως το πρόγραμμα ομολόγων φιλετικών ηθαγενών της Αμερικής, απαιτούσαν από την τράπεζα να λάβει μέτρα συμμόρφωσης. Καμία ξεκάθαρη παράνομη δραστηριότητα δεν υπάρχει, αλλά οι συντάκτες αυτής της παρουσίασης διαπίστωσαν ότι η δραστηριότητα ήταν αρκετά ύποπτη ώστε να δικαιολογεί την κλιμάκωση της εξέτασης από κατάλληλους εσωτερικούς ελεγκτές συμμόρφωσης. Ήταν τότε που λέει το πολεμικό ναυτικό απέλυσε φέτος το γιο του αντιπροέδρου Τζο Μπάιντεν Χάντερ, όπου βρέθηκε θετικό σε κοκαίνη. Αναφέρεται, αλλά δεν λέει, το φέτος δεν λέει πότε. Ο φάκελος επισήμενε επίσης ένα άρθρο του New York Times στις 25 Αυγούστου του 2008, το οποίο σημείωνε ότι ο Χάντερ είχε πρόβλημα με τα hedge fund, αναφέροντας ότι ένας γιος και ένας αδελφός του γερουσιαστή Τζόζεφ Μπάιντεν του Delaware κατηγορούνται σε 2 αγωγές για απάτη πρώην επιχειρηματικού εταίρου και επενδυτή εκατομμυρίων δολαρίων σε μια συμφωνία αμοιβαίων κεφαλαίων αντιστάθμισης κινδύνου. Λοιπόν, αυτά. Πάμε πάλι στις ΗΠΑ, με βάση το CNN, δημοσκόπηση που αναφέρει το CNN, ανησυχούν οι μισοί περίπου Αμερικανοί ψηφοφόροι για την ηλικία Biden, και μάλιστα όταν γίνεται στη συνέχεια ερωτώνται οι ψηφοφόροι της αύριον για το αν θα ψήφισαν τον Biden ή έναν από μερικούς υποψήφιους των Ρεπουμπλικάνων. Δεν βάζει μόνο τον Τραμπ, λέει σχεδόν από όλους χάνει ο Biden. Άρα υπάρχει ένα ζήτημα στις ΗΠΑ με τον Biden, δεν ξέρω πού θα πάει και πώς, αλλά υπάρχει ένα ζήτημα. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, επόμενο θέμα, Κούβα. Να πούμε ότι η Σοβιετική Ένωση, για να έχει κοντά της την Κούβα του Κάστρο, της είχε δανείσει, δεν ξέρω αν ήταν χρήματα, μπορεί να ήταν πετρέλαιο, πάντως είχε χρέος η Κούβα του Κάστρο, αν δεν κάνω λάθος, 19 δισεκατομμύρια δολάρια. Και αυτά τα 19 δισεκατομμύρια δολάρια τα διέγραψε νομίζω ο Πούτιν. Και έτσι δημιούργησε μια αίσθηση υποχρέωσης της Κούβας απέναντι στη Ρωσία. Και όντως η Κούβα τηρεί μια φιλική στάση απέναντι στη Ρωσία, αν και υπάρχουν και πάλι δημοσιεύματα που μιλούν για βάση και κινέζικη και ρωσική. Δεν ξέρω με τι βάση, αλλά εκεί λοιπόν, παρότι υπάρχει αυτή η παράδοση, παρότι η Κούβα χρωστάει στη Ρωσία,
φαίνεται ότι λειτουργούσε ένα κύκλωμα που προσπαθούσε να στρατολογήσει Κουβανούς να πάνε στην Ρωσία, στην κατεχόμενη Ουκρανία, στις περιοχές που κατέχει η Ρωσία της Ουκρανίας. Και λέει ότι οι στρατολόγοι στρατολογούσαν κάποιους ως εργάτες να πάνε να δουλέψουν οικοδόμοι εκεί, αλλά και κάποιοι απευθείας στο στρατό. Οι υπηρεσίες του κράτους της Κούβας εξάρθρωσαν αυτό το δίκτυο και αντέδρασαν όπως πρέπει να αντιδρά ένα κανονικό κράτος, και το όραμά μου για την Ελλάδα είναι αυτό. Η Ελλάδα να έχει ένα κράτος που να μπορεί να συλλαμβάνει ή να θέτει ενώπιον των ευθυνών τους και τις φιλικές και τις συμμαχικές χώρες. Κύριοι, είμαστε φίλοι, είμαστε σύμμαχοι, τις υποχρεώσεις που έχω απέναντί σας βάλτε στο χαρτί. Να τις υπογράψουμε με ένα έγγραφο, με βάση αυτό λοιπόν εγώ θα είμαι συνεπής, αλλά όποιος φεύγει, έστω και αν είναι Αμερικανός, Ρώσος, Βουέλγος, δεν ξέρω εγώ τι, όποιος ξεφεύγει από αυτό που αναγράφεται θα συλλαμβάνεται και θα υπόκειται στις συνέπειες των πράξεών του. Και αν είναι διπλωμάτης θα ακολουθείτε Προσέξτε τι έκανε λοιπόν η Κούβα. Εντάξει, γιατί έχω δώσει ένα μήνυμα στον κύριο Μητσοτάκη και στους συμβούλους του ή τέλος πάντων στους πολύ κοντινούς του. Έτσι πριν από λίγο, γι' αυτό το λόγο το έκανα. Προσέξτε. 17 άτομα συνελήφθησαν στην Κούβα ως ύποπτα για σχέσεις με δίκτυο λαθρέας διακίνησης ανθρώπων, το οποίο επιχειρεί από τη Ρωσία με στόχο να στρατολογήσει άνδρες για να πολεμήσουν στην Ουκρανία, ανακοίνωσε χθες το Υπουργείο Εσωτερικών της Κούβας. Η κυβέρνηση είχε εξηγήσει προχθές Δευτέρα ότι το Υπουργείο καταβάλει προσπάθειες για να εξουδετερώσει και να διαλύσει δίκτυο λαθρέας διακίνησης ανθρώπων που επιχειρεί από τη Ρωσία για να ενσωματώσει Κουβανούς πολίτες που ζουν εκεί και ακόμη και μερικούς από την Κούβα στις στρατιωτικές δυνάμεις που εμπλέκονται στις επιχειρήσεις στην Ουκρανία. Χθες Πέμπτη, ο υπεύθυνος για την έρευνα Σέζαρ Ροντρίγκες, Κέσαρος Ροντρίγκες, δήλωσε ότι 17 άτομα έχουν συλληφθεί προς το παρόν χωρίς να κάνει γνωστή την εθνικότητά τους. Ο ίδιος διευκρίνησε ωστόσο πως ένας εξ αυτών είναι ο εσωτερικός διοργανωτής αυτών των δραστηριοτήτων, ο ενορχιστρωτής, ο επικεφαλής. 2 άλλοι ταυτοποιήθηκαν ως στρατολόγοι, προσέθεσε. Από την πλευρά της η εισαγγελία ανακοίνωσε ότι οι δικαστικές αρχές εξετάζουν κατηγορίες για λαθρέα διακίνηση ανθρώπων, μισθοφορικές δραστηριότητες και πράξεις εχθρικές από ξένο κράτος. Κάτι που μπορεί να οδηγήσει σε ποινές κάθερξης 30 ετών έως ισόβια ή ακόμα και την ποινή του θανάτου. Αυτά να τα βλέπουν και Έλληνες κυβερνητικοί που λειτουργούν ως εγκάθετοι ξένης χώρας εναντίον Ελλήνων πολιτών. Αυτά ξέρετε δεν ξεχνούνται, γράφονται. Εντάξει, κοιτάξτε τι γίνεται στην Κούβα. Μπορεί να οδηγήσει σε ποινές κάθερξης 30 ετών έως ισόβια ή ακόμα και στην ποινή του θανάτου. Εδώ δεν έχουμε θάνατο. Ο πατέρας 2 νέων, τέλος πάντων λένε ότι κάποιοι ότι μας ξαπατηθήκαμε κτλ. Εγώ σημειώνω, υπογραμμίζω και τονίζω το πώς πρέπει να συμπεριφέρεται ένα κανονικό κράτος. Φτωχή η Κούβα. Ξέρω εγώ κομμουνιστική, δεν ξέρω ούτε με νοιάζει. Όμως, προσέξτε απέναντι στον ευεργέτη της που είναι η Ρωσία, πώς συμπεριφέρεται, έτσι. Καθαρά πράγματα. Εχθρική πράξη. Δεν μπορείς να δράς μέσα στην Ελλάδα, μια χώρα φιλική, συμμαχική, και να κάνεις ό,τι θέλεις και χωρίς αυτό να προβλέπεται στη... Εντάξει. Και φυσικά η ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να λειτουργεί ως εντολοδόχος ξένης. Αρμενία. Λοιπόν, έχουμε πει ότι υπάρχει μια μεγάλη ιδέα της Τουρκίας και του λεγόμενου τουρκικού κόσμου να ενωθούν γεωγραφικά. Δηλαδή, Τουρκία έχει ένα διάδρομο 14 χιλιόμετρων που κοινά σύνορα με τον Ναχιτσεβάν. Το Ναχιτσεβάν είναι ένας θύλακας που δεν επικοινωνεί διαξηράς με το υπόλοιπο Αζερβαϊτζάν, έδαφος του Αζερβαϊτζάν είναι. Η Τουρκία λοιπόν θέλει από τον επικοινωνεί με το
να περνάει από το έδαφος της Αρμενίας, από τον διάδρομο του Ζαγκεζούρ, ο οποίος ενώνει την Αρμενία με το Ιράν. Θέλει λοιπόν να περνάει από εκεί και να φτάνει στο Αζερμπαϊτζάν και από το Αζερμπαϊτζάν δια της Κασπίας να ενώνεται με το Τουρκμενιστάν και από εκεί και μετά Ουσβεκιστάν κτλ. Αυτό είναι το μεγάλο όραμα του Ερντογάν και του τελικά κατόρθωσε να πείσει και τον Αλίεφ να το κάνει, και για να γίνει αυτό πράξη μαζεύουν τώρα στρατεύματα οι Αζέροι στα σύνορα και με το Καραμπάχ και με την Αρμενία. Λοιπόν, το Μπακού συγκεντρώνει στρατεύματα σε σύνορα με την Αρμενία κοντά στον Αγκόρνο Καραμπάχ, δηλώνει ο Αρμένιος Πρωθυπουργός. Ο Νικόλ Πασινιάν κάλεσε τη διεθνή κοινότητα και τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ να λάβουν σοβαρά μέτρα για να αποτρέψουν νέα έκρηξη εντάσεων στην περιοχή. Ο Πρωθυπουργός της Αρμενίας Νικόλ Πασινιάν δήλωσε ότι τις τελευταίες μέρες το Αζερβαϊτζάν έχει κινητοποιήσει τις ένοπλες δυνάμεις κατά μήκος της γραμμής επαφής μεταξύ των δύο χωρών και τις έχει θέσει σε επιφυλακή. Επιδεικνύοντας την αυξανόμενη ένταση στα σύνορα μεταξύ των δύο χωρών, ο Πασινιάν εξήγησε ότι οι ενέργειες του Αζερβαϊτζάν δείχνουν την αποφασιστικότητα της χώρας να πραγματοποιήσει μια προκλητική στρατιωτική επιχείρηση κατά του Ναγκόρνο Καραμπάχ και της Αρμενίας. Ο Αρμένιος Πρωθυπουργός δήλωσε επίσης: «Είμαστε έτοιμοι να υπογράψουμε μια ειρηνευτική συμφωνία και να εξομαλύνουμε τη σχέση με το Αζερβαϊτζάν, αλλά με την προϋπόθεση ότι το Μπακού θα τηρήσει τις διατάξεις της συμφωνίας». Και αυτός πάει όπως η Ελλάδα, με τον κατευνασμό. Καλά. Νωρίτερα, ο Υπουργός Εξωτερικών του Αζερβαϊτζάν, Τζεϊχούν Μπαϊράμοφ, είπε ότι το Μπακού δεν θα αφήσει ούτε ένα γκρίζο σημείο στο Καραμπάχ και είπε ότι ο μόνος τρόπος για τους Αρμενίους που ζουν σε αυτή την περιοχή είναι να αποδεχθούν το μέλλον τους ως μέρος της δημοκρατίας του Αζερβαϊτζάν. Δηλαδή θα εισβάλλουν μέσα και θα... Προσέξτε τώρα. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Αζερβαϊτζάν, Τζεϊχούν Μπαϊράμοφ, το Μπακού έχει Plan B, σχέδιο Β, για τη δημιουργία του διαδρόμου Ζαγκεζούρ, αυτό που σας είπα, χωρίς τη βούληση της Αρμενίας, χωρίς τη συμμετοχή της Αρμενίας. Δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών. Τι θέλει να πει ο ποιητής? Ότι θέλει δεν θέλει η Αρμενία, εμείς θα τον κάνουμε, δεν μπορούμε να πάμε αλλού. Αυτός είναι ο διάδρομος. Και εκεί αντιδρά το Αζερμπαϊτζάν, το Ιράν, και είδα ότι ένας αξιωματούχος στο Ιράν, τώρα δεν θυμάμαι ποιος, είναι σήμερα στον Μπακού, λέει, για να συζητήσουν κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω τι γίνεται. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Σοβαρό θέμα πάντως αυτό. Και ας το έχουν υπόψη τους ή του κυρίου Γεραπετρίτη και του κυρίου Μητσοτάκη, διότι αυτό είναι σχέδιο της Τουρκίας. Δηλαδή θα είναι αφελές, για να μην πω τίποτα άλλο, να περιμένεις από μια Τουρκία που κάνει επεκτατικό πόλεμο στην Αρμενία, στο Ιράκ, στη Συρία, στη Λιβύη, στην Κύπρο, να δείξει να γίνει άγγελος με σένα. Δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή πώς αναλύετε αυτά τα γεγονότα. Τι κάνετε που βλέπετε εσείς την ελπίδα και μπορούμε να τη δούμε εμείς? Δηλαδή ή κάτι πίνουμε εμείς ή κάτι πίνετε εσείς, δεν εξηγείται αλλιώς. Πείτε μας λοιπόν τι πίνουμε ή τι πίνετε για να βλέπουμε τα ίδια πράγματα. Πάμε τώρα στο υπόλοιπο, στο άλλο. Η πρόεδρος του Κωσόβου, Βιώσα Οσμάνη, όχι Γκιώσα, Βιώσα. Αλήθεια, ποιος ξέρει τι είναι Γκιώσα? Κάποτε οι 9 στους 10 Έλληνες ξέραμε τι είναι η Γκιώσα. Έτσι. Και ξέραμε γιατί τώρα αφήστε τα κορονακιώτικα και τη σημισκή. Πάμε πίσω 2 γενιές, 3 γενιές, οι παππούδες μας όλοι ήταν βοσκοί στην Ελλάδα. Αυτή η χώρα επιβίωσε από τα γελάδια, τα πρόβατα, τα κατσίκια, τα γαϊδούρια που κουβαλούσαν τις ελιές και όλα τα άλλα, από τις ελιές, το στάρι και τα αμπέλια. Από αυτό επιβιώσαμε, γι' αυτό υπάρχουμε σήμερα. Άρα η Βιώσα, όχι Γκιώσα. Η Βιώσα Οσμάνη, πρόεδρος του Κωσόβου, κατά τη συνάντηση που είχε στις Βρυξέλλες με τον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ Στόλτεμπεργκ, επισήμανε την αφοσίωση της Πρίστινας στην ευρωατλαντική πορεία. Στρατηγικός στόχος του Κωσόβου είναι να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ. Σε καμία περίπτωση δεν θα παρεκκλίνουμε από την ευρωατλαντική πορεία. Αυτή είναι η υπόσχεση που δώσαμε στις νέες γενιές. Χρειαζόμαστε το ΝΑΤΟ ως εγγυητή της ειρήνης και της δημοκρατίας, είπε η Οσμάνη σε κοινή συνέντευξη τύπου με τον Στόλτεμπεργκ.
Χαρακτήρισε την ανεξαρτητοποίηση του Κωσόβου ιστορική επιτυχία του ΝΑΤΟ, ενώ άφησε αιχμές για το ρόλο της Ρωσίας, επισημαίνοντας ότι προσπαθεί να αποσταθεροποιήσει την περιοχή. Αναφέρθηκε και στο Σερβορωσικό Ανθρωπιστικό Κέντρο που λειτουργεί στην πόλη Νης, χαρακτηρίζοντάς το Ρωσικό Κατασκοπευτικό Κέντρο. Η πρόεδρος του Κωσόβου κατήγγειλε και τη συμπεριφορά του Βελιγραδίου, υποστηρίζοντας ότι επηρεάζεται από τη Μόσχα και ότι έχει ηγεμονικές βλέψεις. Η Οσμάνη διαβεβαίωσε το Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ ότι οι αρχές του Κωσόβου θα παραμείνουν αφοσιωμένες στη συνεργασία με την Βόρειο-Ατλαντική Συμμαχία με στόχο τη διασφάλιση της ειρήνης και της σταθερότητας. Ο Στόλτεμπεργκ, από την πλευρά του, επισήμανε ότι το ΝΑΤΟ υποστηρίζει στεναρά τον διάλογο Βελιγραδίου-Πρίστινας που διεξάγεται υπό την αιγίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και χαιρέτησε την αναγγελία για επικείμενη συνάντηση υψηλού επίπεδου στις Βρυξέλλες. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ κάλεσε τις δύο πλευρές να αποφύγουν την εμπριστική ρητορική και να ενεργήσουν με αυτοσυγκράτηση και σύμφωνα με τις υποχρεώσεις τους. Δύο σχόλια. Πρώτον, το ΝΑΤΟ βοήθησε την ανεξαρτησία. Το ΝΑΤΟ. Δηλαδή, την απόσπαση, τον διαμελισμό της Σερβίας, την απόσπαση του Κωσυφοπεδίου, ανεξάρτητο κράτος. Τι διαφορετικό κάνει η Ρωσία στην Ουκρανία? Τι διαφορετικό κάνει? Και εκεί αποσπά έδαφος της Ουκρανίας που κατοικείται κατά πλειονότητα όπως και το Κόσοβο από Ρώσους και λέει είναι ανεξάρτητα. Τι διαφορετικό κάνει? Αυτό είναι το ένα το κρατούμενο. Δεύτερο κρατούμενο. Η Ελλάδα, όταν έρθει η στιγμή και πουν το Κόσοβο να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ, τι στάση θα κρατήσει? Διότι από τώρα δείχνει ότι θέλει να το αναγνωρίσει. Εάν αναγνωρίσει το Κωσυφοπαίδιο ως ανεξάρτητο κράτος, που θα βρεθεί κάποια στιγμή, εδώ είχαμε συμφέρον άμεσο και πρωτογενές με τα Σκόπια και υποχωρήσαμε. Με το Κόσοβο τι να πούμε, γιατί θα επικαλεστούμε το θέμα της Κύπρου? Μα δεν το κάναμε ήδη, πηγαίνουμε αυτούς τους καλούμε εδώ, πήγαινε ο Δένδιας εκεί. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα αναγνωρίσουμε το Κωσυφοπαίδιο και θα ανοίξει η πόρτα να αναγνωρίσουν οι άλλες χώρες τα κατεχόμενα. Δεν είναι ίδιο, αλλά παρόμοιο. Για σκεφτείτε το εκεί στο Υπουργείο Εξωτερικών που κάνετε τις εισηγήσεις. Λοιπόν, Τουρκία. Είδα πριν από λίγο ότι οι αρχές της βορειοανατολικής Συρίας, αρχές, είναι μη αναγνωρισμένες αρχές. Εκεί λειτουργεί εδώ και 10 χρόνια, σχεδόν 10 χρόνια, ένα de facto κράτος, ένα ιονί κράτος, το οποίο το διοικούν οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, Κούρδοι, Άραβες, Ασσύριοι και Αρμένοι. Αυτοί κατοικούν εκεί. Εκεί τις τελευταίες μέρες έχουμε στρατιωτικές επιχειρήσεις οι οποίες είναι ενορχιστρωμένες από την Τουρκία αλλά και από τον Άσαντ. Στόχο έχουν να πλήξουν τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, να διαλύσουν αυτό το κράτος και χρησιμοποιούν στην μεν περίπτωση στο βορρά, στο Μέμπετ, στην Ιεράπολη, χρησιμοποιούν οργανώσεις αναγνωρισμένες από τις ΗΠΑ και τον ΟΗΕ, εκεί στην Ουάσιγκτον, σε εσάς το λέω, αναγνωρισμένες από εσάς ως τρομοκρατικές οργανώσεις, ο κύριος Φιντάν, ο οποίος τις χρηματοδοτούσε και τις χρηματοδοτεί ακόμα και τώρα και μάλιστα έκανε και δήλωση, γιατί δεν κόβεται η συνήθεια. Έξις Δευτέρα φύσης έλεγαν οι αρχαίοι. Χρησιμοποιεί εκεί λοιπόν ο κύριος Φιντάν τους τρομοκράτες τζιχαντιστές, Αλ-Κάιντα, Αλ-Νούστρα και HTS, και στο νότο χρησιμοποιεί τις ορισμένες φυλές Αράβων για να κινηθούν εναντίον των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, εναντίον των Κούρδων και των Αμερικανών δηλαδή. Σε εσάς το λέω, εσάς εναντίον στην Ουάσιγκτον, σε εσάς εναντίον ημών ο κύριος Φιντάν στέλνει στρατιώτες. Έπιασαν λοιπόν έναν τύπο, είδα πριν από λίγο το βίντεο. Οι Κούρδοι τον έβαλαν στην κάμερα, λέγε ποιος έστειλε? Λέει οι Τούρκοι, λέει ονόματα. Μας δώσαν τα όπλα, μας δώσαν οδηγίες και μας είπαν τι να κάνουμε. Η Τουρκία που κάνει όλα αυτά, το γεράκι δηλαδή, έγινε περιστέρι και ήρθε στο Γεραπετρίτη, παρεμπιπτόντως ξέρετε θα πει Πετρίτης. Πετρίτης θα πει γεράκι.
Εντάξει. Λοιπόν, ήρθε στο Χεραπετρίτη ένα περιστεράκι και λέει: εμείς είμαστε τι καλά παιδιά, ελάτε να τα βρούμε. Τώρα, ο Υπουργός Εξωτερικών της Συρίας, Φαϊζάλ Μικντάτ, δήλωσε στο πρακτορείο ειδήσεων Sputnik, το Ρώσο. Καθήκον κάθε υπουργού, καθώς και κάθε επίτιμου πολίτη της Συρίας, είναι να υποστηρίξει τον κίνημα των αραβικών φυλών, στην Τερεζόρ μιλάμε, στα ανατολικά της χώρας που πολεμούν ενάντια στις Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις και τις φιλοαμερικανικές κουρδικές οργανώσεις. Οι πολίτες της Συρίας αγωνίζονται για την ανεξαρτησία τους από τις δυνάμεις κατοχής και για την ενότητα της χώρας. Οι απλοί Σύριοι βλέπουν πόσο καταστροφική είναι η πολιτική των ΗΠΑ, υποστηρίζοντας ανοιχτά συμμορίες στα κατεχόμενα. Σας έχω πει την άποψή μου. Είμαι φίλος με την Συρία, με το κράτος της Συρίας. Εγώ δεν θέλω να διαμεριστεί η Συρία, αλλά αυτή η διαδικασία που οι Κούρδοι έχουν ξεκινήσει, κατά την άποψή μου, είναι δίκαιο να ολοκληρωθεί με ένα νέο σύνταγμα, με το οποίο η Βαγδάτη θα αναγνωρίζει δικαιώματα αυτονομίας στους Κούρδους της Συρίας. Όπως έκανε και η Βαγδάτη, η Δαμασκός, έτσι. Έτσι είναι το δίκαιο και όλα τα άλλα αποδυναμώνουν τη Συρία. Ένα δημοκρατικότερο και αντιπροσωπευτικότερο σύνταγμα θα κάνει πιο ισχυρή τη Συρία. Και όχι να παίζει παιχνίδια μαζί με την Τουρκία, αυτά δεν θα οδηγήσουν σε καλό αποτέλεσμα ούτε την Άγκυρα ούτε την Δαμασκό. Αυτή είναι η απόψή μου. Λοιπόν, τώρα, η Τουρκία έτοιμη για διαβουλεύσεις με στόχο την κατάπαυση του πυρός στην Ουκρανία. Παρακολουθούμε στενά τα γεγονότα που εκτιλίζονται μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, τα οποία απειλούν σοβαρά την ασφάλεια της περιοχής μας και ολόκληρου του κόσμου, αναφέρει η Τουρκία. Η τουρκική κυβέρνηση εμφανίζεται έτοιμη να διευκολύνει ενεργά τη διαδικασία επίτευξης συμφωνίας κατάπαυσης του πυρός στην Ουκρανία, ανακοίνωσε το Υπουργείο Άμυνας της χώρας. Παρακολουθούμε στενά τα γεγονότα. Επιβεβαιώνουμε την ετοιμότητά μας να διαδραματίσουμε ενεργό και βοηθητικό ρόλο στη διασφάλιση κατάπαυσης του πυρός και σταθερής ειρήνης, καθώς και ολοκληρωμένη υποστήριξη για την ανακούφιση της ανθρωπιστικής κρίσης, ανέφερε η εφημερίδα Hürriyet, επικαλούμενη του Υπουργείου Άμυνας. Επανέλαβε ότι η Τουρκία διατηρεί επαφές τόσο με τη Ρωσία όσο και με την Ουκρανία αλλά και τον ΟΗΕ σχετικά με την επέκταση συμφωνίας για τα σιτηρά στον Εύξηνο Πόντο. Ελπίζουμε ότι μετά τη συνάντηση Ερντογάν και Πούτιν στο Σότσι 4 Σεπτεμβρίου θα γίνουν θετικά βήματα για τη συνέχιση αυτής της πρωτοβουλίας, η οποία συνέβαλε καθοριστικά κτλ. Τι θέλει να πει ο ποιητής? Ότι η Τουρκία διεκδικεί το ρόλο του μεσολαβητή, ο Ερντογάν. Γι' αυτό ήθελε πριν την Νέα Υόρκη, έχει στην τσάντα του την Ελλάδα, σου λέει θα πει στον Πούτιν, Biden θα πει τι θέλεις, να ορίστε εγώ με την Ελλάδα συνομιλώ. Τι άλλο θες? Ήθελε να το φέρει στην τσάντα και τη Ρωσία τη συμφωνία για να είναι ο κυρίαρχος του παιχνιδιού. Λοιπόν, ο Τζακ Στρό ήταν υπουργός εξωτερικών της κυβέρνησης Τόνι Μπλερ από το 2001 ως το 2006. Ξέρετε ποιος είναι ο Τόνι Μπλερ? Και αυτός έπρεπε να είναι φυλακή. Και ο Τόνι Μπλερ και ο Τζακ Στρό. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι πάνω σε ψέματα, στα οποία δυστυχώς έπαιξε ρόλο και ο δικός μας ο Τένετ, ως διοικητής της CIA, πάνω σε ψέματα ότι ο Σαντάμ Χουσέιν είχε όπλα μαζικής καταστροφής, πήραν απόφαση και έκαναν στρατιωτική επιχείρηση ενός ανεξάρτητου κράτους με δεκάδες χιλιάδες νεκρούς, με καταστροφές που οι άνθρωποι πληρώνουν μέχρι σήμερα. Και μάλιστα ο Τόνι Μπλερ ζήτησε συγγνώμες κτλ. Ο Τζακ Στρό λοιπόν, που έχει το θράσος τώρα να δίνει στο πολίτικο συνέντευξη και να μιλάει δεν υπάρχει αθλιότερη επίθεση εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή δεν μπορώ να το διαβάσω πραγματικά. Ο άθλιος, αυτός ο οποίος έπρεπε να είναι στη φυλακή λόγω της εγκληματικής απόφασης να εισβάλλουν στο Ιράκ, αυτός κατηγορεί την Ελλάδα και την Κύπρο. Και τι λέει? Λέει δεν έπρεπε να βάλουμε την Κύπρο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί λέει κάπου μας κορόιδεψαν. Τι λέτε καλέ? Εσείς μας κοροϊδεύετε δεκαετίες. Και τι έγινε που σας κοροϊδέψαμε μια φορά εμείς? Τους κοροϊδέψαμε, λέει, επειδή μπήκε η Κύπρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς να έχει λυθεί το πρόβλημα. Λοιπόν, θα σας πω, λίγα λόγια θα σας πω και θα σας εξηγήσω και τι έγινε και τότε. Δεν έπρεπε ποτέ να αφήσουμε την Κύπρο να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση.
Ήταν λάθος η ένταξη της Κυπριακής Δημοκρατίας χωρίς λύση του κυπριακού ζητήματος. Εκφράζει μάλιστα τη θέση ότι η Βρετανία πρέπει να αξιοποιήσει το ρόλο της ως εγγυήτρια δύναμη για να θέσει τη λύση των δύο κρατών στο τραπέζι, επιδιώκοντας να πείσει εταίρους στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να ξεπαγώσει να τελειώνει αυτή η σύγκρουση. Κατηγορεί τους Κύπριους ότι έχουν σχέση με την Ρωσία, γιατί τώρα τα κατεχόμενα δεν έχουν, έφυγαν από την Κυπριακή Δημοκρατία, πήγαν στα κατεχόμενα. Για δεν μιλάς, για να μην λερώσω και το στόμα μου τώρα και σέβομαι τους, αλλιώς θα σου έλεγα τώρα. Για δεν λες αυτό. 50.000 είναι στα κατεχόμενα. Που τα κατεχόμενα είναι Τουρκία. Που όλοι οι ολιγάρχες είναι στην Τουρκία. Γιατί δεν το λες αυτό. Είπε φυσικά για το σκάνδαλο της Al Jazeera. Εδώ καλά έκανε και το είπε. Ας πρόσεχαν. Εντάξει. Είπε ότι υπάρχουν διαφορετικές δημοκρατίες. Δύο κράτη λέει στην τέτοια. Εντάξει. Λέει τα αφηγήματα σχετικά με το γιατί η Τουρκία εισέβαλε για να εξασφαλίσει τον Βορρά διαφέρουν πολύ. Λέει, άλλα λέμε εμείς, άλλα λένε οι Τούρκοι. Και προσθέτει ότι τότε νεοφασίστες συνταγματάρχες διοικούσαν την Ελλάδα και ακολουθούσαν μια πολιτική ένωση της Κύπρου με την υπηρετική χώρα. Το δικοινοτικό διμερές σύνταγμα που συμφωνήθηκε το 1960 για την ανεξαρτησία από το Ηνωμένο Βασίλειο είχε καταρρεύσει. Υπήρχε τρομερή κοινοτική βία και πολλοί Τουρκοκύπριοι φοβούνται για τη ζωή τους. Άλλο ψέμα. Ό,τι έγινε, όλα αυτά για τα οποία κατηγορεί την Ελλάδα, τα ενορχίστρωσε το Λονδίνο και η Ουάσιγκτον. Και τη Χούντα και τον Ιωαννίδη και την ΕΟΚΑ Β και τις δικοινοτικές συγκρούσεις ήταν όλες ενορχιστρωμένες από το Λονδίνο. Ντροπή να λέει τέτοια ψέματα. Ντροπή πραγματικά. Λέει για το σχέδιο Ανάν τώρα. Έτσι στις αρχές του 2004, καθώς ο χρόνος έτρεχε προς την επίσημη ένταξη της Κύπρου που είχε προγραμματιστεί για το Μάιο, υποβλήθηκαν λεπτομερείς προτάσεις σε κάθε πλευρά με τους Τουρκοκυπρίους να ψηφίζουν συντριπτικά υπέρ του σχεδίου Ανάν, ενώ οι Ελληνοκύπριοι ψήφισαν κατά. Και λέει δεν έπρεπε να τη βάλουμε. Και τι έγινε τότε. Μου τα έχουν διηγηθεί οι άνθρωποι που σχεδίασαν όλο το κόλπο. Ήταν τον γκρόσο κόλπο τότε. Εδώ εγώ ξέρετε δεν θέλω να αδικώ κανέναν. Αλλά το σχέδιο που έκαναν Σιμίτης, Πάγκαλος και Γιάννος Κρανιδιώτης και ο φίλος μας ο κύριος Νεάρχου λέει ότι και αυτός ήταν στην αρχή του σχεδίου, αλλά στην τελική του φάση είχε πεθάνει ο Γιάννος, ο Κρανιδιώτης, Πάγκαλος Σιμίτης, ο Πάγκαλος δηλαδή ήταν αυτός που το έκανε. Ήταν η μοναδική φορά που δουλέψαμε εμείς τους ξένους, γιατί συνήθως μας δουλεύουν. Δηλαδή είπαμε, ήταν η Ελλάδα προεδρεύουσα χώρα, και εγώταν η Ευρώπη για τη διεύρυνση. Εμείς είπαμε ότι αν δεν μπει η Κύπρος διεύρυνση ΓΙΟΚ, έβαλαν την Κύπρο, είπαμε να βρεθεί λύση με το σχέδιο Ανάν, αλλά οι διαδικασίες ήταν έτσι που όταν είπαμε όχι στο σχέδιο Ανάν, είχε εγκριθεί η είσοδος της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και μάλιστα, επειδή είχε δοθεί προφορικά και στην Κύπρο και από την Κύπρο και από την Ελλάδα ότι θα λυθεί, ως εκθαύματος όταν φτάσαμε στο δημοψήφισμα και στην είσοδο της Κύπρου είχαν αλλάξει κυβερνήσεις και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Στην Κύπρο έφυγε ο Κληρίδης που είπε ναι, εσείς υπογράψτε τώρα για να μπει, και έφυγε ο Κληρίδης, ήρθε ο Τάσος. Στην Ελλάδα έφυγε ο Σιμίτης και ήρθε ο Καραμαλής. Και έτσι λέει μας εξαπάτησαν. Μπα! Και εσείς μας εξαπατάτε 200 χρόνια και μας δουλεύετε. Αυτά τα λέω για να μην θεωρείτε ότι πάντα η ελληνική διπλωματία ότι δεν έχει επιτυχίες. Ήταν στρατηγικού χαρακτήρα επιτυχία η είσοδος της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και αν θέλετε να καταλάβετε το γιατί, διαβάστε τον Τζακ Στρό και τη χολή που βγάζει γι' αυτό. Ασχέτως με το τι άποψη έχουμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το γεγονός ότι μπήκε πάντως ήταν στρατηγικού χαρακτήρα νίκη και πρέπει να την πιστώσουμε στην ελληνική διπλωματία, στην κυπριακή διπλωματία, στην κυπριακή κυβέρνηση και στην ελληνική κυβέρνηση. Σας είπα, Σιμίτης, Πάγκαλος. Εντάξει. Τα λάθη λάθη και τα σωστά σωστά. Πάμε τώρα και στο τελευταίο μας θέμα. Θα έχουμε και ένα ακόμα, αλλά εν πάση περιπτώσει πάμε στο τελευταίο θέμα, δεν έχω χρόνο. Λοιπόν,
τα ελληνοτουρκικού διαλόγου θα τα αφήσουμε για αύριο. Τα είπαμε άλλωστε, το περιστεράκι που έγινε ο Φιντάν. Προσέξτε εδώ τον κίνδυνο τώρα. Τον ισχυρισμό ότι στην Πάφο κατέρχονται τους τελευταίους μήνες νεαροί τζιχαντιστές εκφράζει το Κοινοτικό Συμβούλιο της Χλώρακας, δικαιολογώντας εμέσως τις αντιδράσεις εναντίον αλλοδαπών, ενώ βλέπει και πολιτικές σκοπιμότητες. Παράλληλα, το Κοινοτικό Συμβούλιο ισχυρίζεται ότι πίσω από τους τζιχαντιστές βρίσκονται ΜΚΟ, επιχειρηματίας και κύκλωμα σύρων, ενώ θέτει και θέμα εθνικής ασφάλειας. Κανείς δεν ξέρει καλύτερα από αυτούς που φιλοξενούν από την κοινότητα στην οποία υπάρχει το κέντρο κράτησης αλλοδαπών. Τα πιο πάνω περιλαμβάνονται σε επιστολή του Κοινοτικού Συμβουλίου Χλώρακας προς τον Πρόεδρο και τα μέλη της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Εσωτερικών. Στην επιστολή αναφέρεται ότι τους τελευταίους 6 μήνες παρατηρήθηκε το φαινόμενο της μαζικής εγκατάστασης νεαρών φανατικών Ισλαμιστών στη Χλώρακα. Διατυπώνεται δε ο ισχυρισμός ότι το άντρο αυτών των φανατικών ήταν το St. Nicholas Residence, όμως αυτοί εγκαταστάθηκαν και σε άλλα υποστατικά στη Χλώρακα και στις γύρω περιοχές. Ήρθαν από την Τουρκία κυρίως και λίγοι από το Λίβανο με βάρκες. Αυτοί, σύμφωνα πάντα με το Κοινοτικό Συμβούλιο, καθοδηγήθηκαν να έρθουν από παράνομες ΜΚΟ, μεγαλοεπιχειρηματία που έστησε τα 3 μεγάλα γκέτο της Πάφου και ένα κύκλωμα σύρων διακινητών και εκμεταλλευτών που κατοικοεδρεύει στην Πάφο. Και η επιστολή συνεχίζει. Βοήθησαν και καθοδήγησαν μετανάστες να μπουν λαθρέα στην Κύπρο, κάτι που είναι παράνομο και ποινικό αδίκημα. Ποιος τους καλύπτει, ποια συμφέροντα οικονομικά και πολιτικά βρίσκονται πίσω από αυτό? Σύμφωνα πάντα με τους ισχυρισμούς του Κοινοτικού Συμβουλίου Χλώρακας, το όλο θέμα εξελίχθηκε ως εξής. Οι ΜΚΟ έκαναν τις αιτήσεις ασύλου των νεαρών με τους δικηγόρους τους και ακολούθως τους έστειλαν στην Πάφο. Παρέλαβε κάποιος ο μεγαλοεπιχειρηματίας και παρέλαβαν τους νεαρούς τζιχαντιστές στα εδώ κυκλώματα των Σύρων. Τους βρήκαν στέγη στο Σεν Νικόλας και αλλού, τους έβαλαν να δουλεύουν αδήλωτα, να κλέβουν οτιδήποτε από σπίτια και οικοδομές, τους έβαλαν να ρημάξουν το Σεν Νικόλας και να τους παραχωρούν τα κλοπημαία, τους πουλούσαν ναρκωτικά, τους πουλούσαν άγραφα αυτοκίνητα, άνοιξαν μίνι μάρκετς και καφετέριες κοντά στο συγκρότημα για να τους παρέχουν μεταξύ άλλων τραπεζικές υπηρεσίες σε αυτά, να τους βοηθούν να στέλνουν λεφτά μέσω κατεχομένων στην Τουρκία, τους έφεραν τους χότζες να κάνουν προσευχή, να τους καθοδηγούν, να τους φανατίζουν και να τους εκπαιδεύουν να μην φοβούνται τους οικοδεσπότες, τους Κύπριους, αλλά να τους βλέπουν σαν εχθρούς. Στην επιστολή αναφέρεται επίσης ότι στις 14 Αυγούστου αποφάσισαν να κάνουν διαμαρτυρία, να πορευθούν προς το Κοινοτικό Συμβούλιο Χλώρακας και να φωνάζουν συνθήματα θρησκευτικού φανατισμού και ότι θα κάνουν κακό στον Πρόεδρο, στο σπίτι του και στα γραφεία του Κοινοτικού Συμβουλίου Χλώρακας. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό, κύριοι? Γεραπετρίτης, είσαι εγγυήτρια δύναμη. Εδώ η Τουρκία σου στείνει πέμπτη φάλαγγα στην Κύπρο. Αύριο δεν ξέρει κανείς τι θα γίνει. Ποιος σου λέει ότι δεν υπάρχει ίδια φάλαγγα και στην Ελλάδα? Μόνο αφελής πρέπει να είναι κανείς για να πιστέψει ότι η Τουρκία δεν εκμεταλλεύεται αυτό το πλεονέκτημα που τους δίνουμε εμείς οι ίδιοι. Προς γνώσιν και συμμόρφωσιν παύλα προβληματισμό. Καληνύχτα.